Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε πρόχειρο το σχέδιο, ώστε κάθε πακέτο να τοποθετηθεί στη σωστή θέση. Σε αντίθετη περίπτωση, μπορεί να μπερδευτούμε. Πάντα διαβάζουμε τις οδηγίες και το σχέδιο πριν ξεκινήσουμε την τοποθέτηση. Το σχέδιο, οι οδηγίες καθώς και η λίστα με τα περιεχόμενα βρίσκονται πάντα στο πρώτο πακέτο κάθε αποστολής. Κάθε πακέτο έχει ετικέτα με αρρύθμιση που αντιστοιχεί στο σχέδιο. Έτσι, είναι εύκολο να βρεθεί σε ποιο σημείο του χώρου πάει πριν το ανοίξουμε και πριν αρχίσουμε να στείνουμε. Προκειμένου να ανοίξουμε εύκολα τα πακέτα, κόβουμε στις άκρες, πάνω από τις γωνίες. Το χαρτόνι της συσκευασίας στη γωνία προστατεύει επαρκώς το προϊόν. Στη συνέχεια, κόβουμε κάθετα προς τα κάτω, πάνω στις πλαστικές γωνίες, μέχρι το κενό μεταξύ των ραφιών. Κόβουμε τη συσκευασία ανάμεσα στα ράφια και την ανοίγουμε σαν καπάκι. Οι δοκίδες είναι κουμπωμένες πάνω στις πλαστικές γωνίες με τον ίδιο τρόπο που μπαίνουν στους ορθοστάτες. Έτσι εξασφαλίζουμε μια ασφαλή μεταφορά χωρίς χτυπήματα. Η τοποθέτηση της δοκίδας στη θέση της στον ορθοστάτη είναι πολύ απλή, αρκεί να την κρατάμε κάθετα ως προς την κολόνα. Όλη η συναρμολόγηση μπορεί να γίνει και χωρίς εργαλεία, αλλά η χρήση μιας ελαφριάς ματσόλας διευκολύνει πολύ. Η καταλληλότερη στιγμή για αλφάδιασμα είναι πριν τελειώσουμε την τοποθέτηση όλων των πλαστικών σχαρών.
Για να τοποθετήσουμε τους συνδέσμους γωνίας, αρχίζουμε βάζοντας τη δοκίδα στην πάνω μεριά. Μετά ασκούμε μια ελαφριά και περιστροφική πίεση προς τα κάτω. Ο χρόνος τοποθέτησης είναι ελάχιστος και η διαδικασία απλή. Το μόνο που χρειάζεται είναι να έχουμε πάρει σωστά τα μέτρα από την αρχή, να έχουμε σωστό πάτωμα, να διαβάσουμε τις οδηγίες και να ακολουθήσουμε το σχέδιο.